part 2 στο άλλο σπίτι? Ναι, τώρα το κάνουμε. Γεια σας. Στο άλλο σπίτι. Ναι, τώρα θα το κάνουμε. Γεια σας, τι κάνετε, πώς είστε, όλα καλά. Σήμερα θα πάμε σε ένα καταλημμένο, στο part 2 που λέγαμε όλοι μαζί. Ναι. Που λέγαμε εγώ με τον Κώστα, το φιλαράκι μας. Σωστά. Και, Είναι ένα άλλο εγκαταλειμμένο σπίτι. ναι, και υπάρχει και ένα που είναι... Και ξεκόλα. Ακούστηκε κάτι. Όντως, ακούστηκε κάτι. Ακούστηκε ήδη κάτι. Καλά θα πάει. Δεν έχουμε ξεκινήσει ακόμα και έχει ακούσει κάτι. Σωστά, και έχει ακουστεί κάτι. Ναι, ακούστηκε κάτι. Γιατί είναι βαμμένη τύχη. Όντως. Δεν θα μάθουμε σε αυτό. Κοίτα, θα έχετε λίγο. Και είναι ωραίο σπίτι. Ναι. Αυτό εδώ πέρα είναι το σπίτι. Ναι. Πάμε Φαίνεται και από και εμείς έξω. πάμε να μπούμε. Θα κάνουμε και ένα άλλο βίντεο. Το part 3 θα είναι σε ένα υπόγειο όμως. Είναι αυτό εδώ το σπίτι. Έλα από κάτω, Κώστα. Εδώ. Εδώ πέρα τύχη και τα λοιπά. Εδώ λέει ένας μύθος ότι είχε έρθει εδώ πέρα ένας και γλίστραγε και συνέχεια και παραλίγο να πεθάνει. Εδώ μέσα, όπως και στο part 1, φρύματα στο πάτωμα και Αλήθεια. μια τουαλέτα βλέπω. Πάμε λίγο. Μια τουαλέτα με κλειστό καπάκι. Είναι λίγο creepy όμως. Όπα. Ο πατέρας μου είναι ο πατέρας μου. Εδώ είναι το τέτοιο. Δεν ξέρω γιατί είναι τόσο καταλημμένο που απλώς εκεί πέρα. Κράτα κάμερα. Εδώ έχει φυτρώσει και ολόκληρο δέντρο. Εδώ Κράτα πέρα. κάμερα. Όμως εδώ πέρα λέει ένας μύθος ότι εδώ πέρα ήρθε κάποιος και εδώ ήταν σκοτάδι εδώ πέρα και έκανε συνέχεια και ήθελε δύο και όπως είναι εκεί πέρα και πάει να πεθάνει και μπήκε μέσα στο σπίτι εδώ πέρα και πέθανε. Δεν το βρήκαμε ποτέ. Ο άλλος έφυγε, έτρεξε, πάει και αυτός μετά από λίγες μέρες. Πάλι καλά που είναι η κλειδωμένη πόρτα γιατί θα βρίσκαμε κανένα σκελετό. Ισχύει αυτό. Πάμε να συνεχίσουμε το βίντεο. Αυτό ήθελα να σου πω. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό, ρε? Αυτήν είχα δει στο βίντεο που ήταν μια κυκλάδα. Ναι. Αυτή το είχε. Μήπως είναι κατάρα? Είχα δει ένα βίντεο που κάποιος που έπεφτε αυτός και έλεγε παιδιά δεν ξέρω τίποτα. Κι εγώ αυτό. Και φαινόταν, Κι εγώ αυτό είδα. αυτό το λουλούδι εκεί κοντά και φαινόταν και αυτό εδώ πέρα το δέντρο. Ισχύει. Κι εγώ το είδα αυτό. Έλα, Κώστα. Δεν ξέρω τι γίνεται, αλλά κάτι μου λέει ότι εδώ πέρα. Ναι, και εδώ αυτό το τραπέζι ήταν. Το τραπέζι. Εδώ Γιατί ακούγονται κοράκια. Πρέπει να φύγουμε καλύτερα. Πάρε. Παιδιά, κάτι ήταν σαν μέσο προχθές, δεν ξέρω γιατί. Γιατί πέφτει η νύχτα? Έπεσε η νύχτα. Παιδιά, έπεσε η νύχτα. Για κάποιο λόγο πέφτει η νύχτα. Είναι πολύ βράδυ, Κώστα. Ραφαήλ, το βλέπεις αυτό στη γωνία του σπιτιού? Τι ρε? Μοιάζει σαν αυτόν τον άντρα, χαρακωμένο στο πρόσωπο. Το βλέπεις και στη συγχωνία? Κι εγώ το βλέπω στη γωνία. Παιδιά, θα κάνουμε part 3, να ξέρετε ότι εδώ θα γίνει part 4, να ξέρετε το part 3. Παιδιά, θα μας σκοτώσει! Το part 3 θα γίνει.